και ένας ιερέας, κυλίων το πρώτου νέου, ενώπιον μιας νέας. Αγαπημένο μου παιδί, μικρή μου καλογραία, κι εγώ υπέφερα πολύ, αν και δεν είμαι νέα. Απ' την Κολχίδα έφυγα μικρή και ξενιτεύθη, και επί μεγάλο διάστημα τον Ιάσον ερωτεύθη. Και εκ του σφοδρού του έρωτος παρέμεινα εγγύα, και απέκτησα 2 παιδιά, ενώ υπόθουν 3. Πλην ο Ιάσον άπιστος εν τέλει απεδείχθη, και με γυναίκας διάφορα σε πήγε κι αναμίχθη, με αποθέτει συνεχώς να κοιμηθεί κοντά μου. Ούτε τα μάγια ωφελούν, ούτε τα γιατρικά μου. Λέγω να σφάξω τα παιδιά, να φύγουν από τη μέση, να κάνω και ένα έγκλημα ώστε να το πονέσει. Να μην το σκέφτεστε αυτά. Σωρές απελπισίας, κοπόσεως και μοναξιάς, λέμε ανοησίας. Σκεφτείτε την τραγωδία. Όλα καλά θα πάνε. Ακούστε πόσο όμορφα οι νέες τραγουδάνε. Με την ταχύ πλών αργών, με την ταχύ πλών αργών, προσιολκών κινήθη, και από πατέρα και αδερφών αγρίος κυνηγήθη. Αλλά το σκάφος του πατρός εγγύσαν το δικό της. Το δικό της. Βάζει χέρι στο νερό τον νέον αδερφό της. Το νέο αδερφό. Και δυστυχής πατέρας της με δάκρυα στα μάτια. Με δάκρυα στα μάτια. Αλία μεγαλύτερων, του γιού του τα κομμάτια. Του γιού του τα κομμάτια, του γιού του τα κομμάτια, του γιού του τα κομμάτια. Χάρη σ' αυτό το τέχνασμα της μύθιας κυρίως, σύμπτος ζωηθήστε κι αρνητός αντεσεσίως. Χάρη σ' αυτό το τέχνασμα Πώς με εκνευρίζει ο χορός κι αυτές οι κορασίδες που βγαίνουν δίθεν συμπονώνω όλες τις ηρωίδες. Στις διακοπές που κάνουνε, δεν δίνω σημασία. Πρέπει και αυτές να κάνουν μια κάποια ανεργασία. Η ανεργία σήμερα με την υπάρχον κρίση, όθη μοιραίος προς τα εκεί. Μια νέα για να ζήσει. Δεν λέγω, είναι φυσικό. Αλλά σε αυτά τα πράγματα, στις τραγωδίες δηλαδή και στα μεγάλα δράματα, οι διορισμένοι χοροδοί, ως μισθωτοί του κράτους, πρέπει να λένε κατ' εμέ και στίχους πιο κεφάτους. Ο Σάκης! Ο Σάκης! Πού είναι ο Σάκης? Σάκη μου! Σάκη μου! Σάκη! Ο Σάκης βγαίνει ο χορός! Κατά την άποψή μου, με αυτά που λέγει συνεχώς, μαυρίζει η ψυχή μου. Ναι, και αν προσέξατε καλά, φράσεις κορυφαίων. Λένε το ίδιο πάντοτε και τίποτα το νέο. Όλοι νομίζουν πως εγώ θα σφάξω τα παιδιά μου εξ αφορμής του Ιάσονος, κάνοντας το μυαλά μου. Θα χάσω με τον έλεγχο, ναι, αυτό δεν το αποκρύπτω. Αλλά λιθάνει η αφορμή, που δεν την απορρίπτω. Μόνο οι επιπόλαιοι που δεν κοιτούν εις βάθος θα μου ποσεί το έγκλημα με αφορμή το πάθος. Ναι, όμως ο Ιάσον που εγώ δεν γνώρισα ακόμη, τι λέει εκείνος για όλα αυτά? Ποια η δική του γνώμη? Το είπα στον Ιάσον, μα αυτός, όπως και το περίμενα, μη φύγεις, είπε, μύδια όλα τα κακοσκήμενα. Ας τα κορίτσια ήσυχα, άφησε τις κοπέλες, εφέτος απολύσαμε, μου είπε, πολλές χιλιάδες. Και οικονομίες κάναμε και κλαίν πολλές μανάδες. Αν απολύσουμε και αυτές που ζουν με τραγωδίες, τότε και αυτές θα μολυθούν να κάνουν πορείες. Φυσί, του το περιγάρ, κλείδων, ο τάλας, φίλων, γέαν, πυρή, βαρία, σπρί, πέτας, εκτρόπων, ζήλων. Είδες τι φτωνή γυρένα, πώς τα γυριμένα. Ύστερος πάσχοντας εγώ, φίλων εξερουμένα. Μηφάτας, πλάτας, λίμωνας, είναι το θέλει σώμα. Ιδείτε πέτας, πέτρατε, φρυκάτων ζει ακόμα. Φυσί, φυσί, του κοπέρας. Ωρα! Μπορείς να μου είπεις για ποιο λόγο βγήκαν? Και τι καινούριο είπανε και πάλι μέσα μπήκαν? Αυτό σκεφτόμουν κι εγώ. Και έψαχνα τη λύση, αλλά νομίζω έρχεται κάποιος να σας μιλήσει. Κυρία, μία πρόταση έχω κι εγώ να κάνω. Και αν δεν την εγκρίνετε, φεύγω και να του κάνω. Μίλα ελεύθερα, τροφέ. Ελεύθερα ομίλη. Η Πάνσε το Σκαλόβρια είναι στενή μου φίλη. Νομίζω ότι θα έπρεπε οι γης στο σχολείο να κάνουν στα διακοπάς μία δουλειά κι δύο. Για ποιο λόγο? Απορώ. Δεν βρίσκω την αιτία. Αφού σε λίγο διάστημα θα έχουν ευτυχία. Ειλικρινά δεν εννοώ ότι είναι αυτά που λέτε. Να αφήσουν τα μαθήματα να γίνουν υπηρέτες. Καλό να σφάξω
διαβάσουν τα παιδιά, ποιες λένε τσιρκεφίλοι, παρά να αφήσω πρίγκιπες να γίνουν υπαλλήλοι. Μα το λέω διακαλώ, όσο και αν προοδεύουν, θα εκτιμούν τα χρήματα και δεν θα τα ξοδεύουν. Η εξάσκηση, η πρακτική εξάσκηση των μαθητών και νέων προσφέρει μια ελάφρυνση στο βίο των γονέων. Δεν συμφωνώ. Εγώ φρονώ ο φόρτος μαθημάτων ίσως να φλέψει τα παιδιά προς χάρη των χρημάτων. Εσύ μου είπες πρόωρον τόσο ωραία νέα, ότι πρόοδους κάνουνε, ιδίως τα αρχαία. Και μάλιστα μου έλεγες, ελάτε να ειδείτε, με τη γουχαία που αποβάλλαινε, αγαμηθείτε. Και τώρα έρχεσαι και λες μια δουλειά να φτιάξουν, να στρώσουνε τον κόλλο τους να κάτσουν να διαβάσουν. Το τελευταίο το καιρό αλλάξανε τα πράγματα και αμφότερα τα δυο παιδιά δεν παίρνουνε τα γράμματα, χωλένουν στα μαθήματα και στην ορθογραφία, στην ιστορία, φυσική και στη γεωγραφία. Μια απλή ερώτηση τους έθεσα στο σχολείο και απάντηση δεν έδωσε κανένας από τους δύο. Ακριβώς ρωτήσατε και δεν σας απαντήσαν και βγάλετε συμπέρασμα αδιάβαστοι πως ήσαν. Πού το Σικάγο βρίσκεται στη Νέα Ορλεάνη και αντί να πούν Αμερική, είπανε και Ηλάνη. Μα πού να ξέρουν τα παιδιά τα πόλης της Ινδίας. Έπρεπε να ρωτήσετε για πόλεις Ολλανδίας, όπως Μιλάνων, Μόναχων, Μαδρίτη και τη Ρώμη. Αφού αυτή η Ήπειρος δεν βρέθηκε ακόμη. Υπάρχει ξεπροθετικά και από πρώτο χέρι, σε βόρειο και νότιο χωρίζεται εις μέρη. Για να το λέτε και εσείς, έτσι θα είναι τότε. Τώρα στο θέμα των παιδιών να έρθουμε και πάλι, που όπως λες σύντροφε, είναι σε μαύρο χάλι. Πες μου, τι εργασία σκέφτεσαι να φτιάξεις οι δύο, παράλληλα στη φοιτηση που θα έχουν στο σχολείο. Πρώην εγώ που ήμουνα στο ταχυδρομείο, ζήτουν δια τη διανομή γραμμάτων 5-2. Α, θα έχουν επίδομα καλό και τότε ίσως αλλάξουν. Και από το χατζηλικίτον και εσάς θα απαλλάξουν. Έστω, χειρίσου ελευκό όλα αυτά τις προσλήψεις. Καλύτερα εις τη δουλειά παρά εις καταλήψεις. Κι υπό το βάρος του τσαντός κεντρώτα διανομέως να νοσταλγήσουν του σχολείου την τσάντα πιο δρομέως. Φταίω κι εγώ δυο όλα αυτά. Πρέπει να τα διαβάσω. Ένα ποτήρι με νερό να έχω όταν γεράσω. Όμως η διάβαση πεζών και άχρηστων κειμένων, αχ, μου φέρνει υπερκόπωση. Πράγμα κακό σημαίνω. Κυρία, μια πρόταση έχω κι εγώ να κάνω. Να με προσλάβετε εδώ ώστε να σας συνδράμω. Ως καλογραία μοναχή και ζών τώρα μονάχη. Ελπίζω μια κατάληξη είναι η πρόταση μου να έχει. Αγαπητή μου μοναχή που ζεις τώρα μονάχη, μια ευτυχή κατάληξη η πρόταση σου θα έχει. Η προστασία των παιδιών σήμερα επιβάλλει κατά την έξοδο να βγάλουν μια προσοχή μεγάλη. Μπορεί και είναι πιθανόν κάποιος αμαξιλάτης, παιδεραστής ή μέθησος, ναι εσύ και λάθος το φυλάτης, να παρασύρει τα παιδιά όπου δεν έχουν κρίση και να ανέλθει επαρτών και να τα ασελγίσει. Μένον εσύ σαν άκτορα με αυτό το μαύρο ρούχο, θα έχω σαν άκτορα Αγίαν Πολιούκο. Φιλάστραχνη, φιλόστοργη και πλούσια κυρία, θα είμαι δούλη σας πιστή σε κάθε ευκαιρία. Δεν είμαι κοιλιόδουλη, έξοδα δεν θα βγάζω. Εγώ με λίγα όσπρια και με φακές τη βγάζω. Και να ραβίκι μου και πού και μια φτηνή σαρδέλα αρκούν. Αρκούν για μένα τη φτωχή και μοναχή κοπέλα. Συ καλογραία μοναχή και ζών κι εγώ μονάχη, εν τέλει δύο μοναχά στα νακτορών μου θα έχει. Ανέβα στο δωμάτιο πάνω στη βεράντα και έβρε το καλύτερο, που θα κοιμάσαι πάντα. Και το εσπέρας της νυχτός, ο Σάκης θα ξαπλώνεις, φρόντιζε πάντα με κλειδί την πόρτα να κλειδώνεις. Αχ, οικονομία στο νερό, να μην το σπαταλίζεις, μη πλένεις πόδια τακτικά, τα δόντια να βουρτζίζεις. Τα μέλη που καλύπτονται και ράσοντα καλύπτει έχουν το πλεονέκτημα τη βρώμα τους να κρύψεις. Ενώ ένα χαμόγελο με κάτασπρος οδόντας εχμαλωτίζει εν ρηπή τους άρενας περνώντας. Και μην ξεχνάς τη σχετική του Βόλου παροιμία που λέγει για τη σαρκική αυτή επιθυμία. Από τα δόντια πιάνεται, στα μάτια ανεβαίνει και από τα χείλη στην καρδιά ριζώνει και δεν βγαίνει. Στάσου! Μαζί σου να ανεβώ να σε διευκολύνω και μαξιλάρια και λοιπά και άλλα να σου δίνω.
στον άνθρωπο που έχει εμπιστοσύνη και στον καθένα που καλεί και το κλειδί του δίνει. Πάντοτε μπαίνει ο εχθρός με πρόσωπο Αγίου για να σου δώσει ξαφνικά χτυπήματος πλαγίου. Όλα τα πρόσωπα εχθρών έχουν Αγία νόξη. Γι' αυτό και μέχρι σήμερα όλοι έχουν προκόψει. Τώρα που την καλόχρια έβαλε στο παλάτι, φίδι θα έχει στον κόρφο της και μαχαιριά στην πλάτη. Μαύρα κοράκια! Κυρία, κάποιος σε ζητεί. Κυρία, κάποιος θα ζητεί που μοιάζει Ευπατρίδης. Κυρία, κάποιος θα ζητεί που μοιάζει Ευπατρίδης και αν τον ήκουσα καλά, λέγεται Ευρυπίδης. Τώρα αυτός ο συγγραφέας που γράφει τραγωδίας. Γράμματα πάσης, βίτσιος, φωτος και κομμωδίας. Είμαι σχεδόν ημίγυμνος, αλλά και δεν με μέλει. Πες του να πει να τον δεχθώ, να δούμε τι με θέλει. Κυρία, βλέπω σαν συνήθεια, μια χάρη να ζητήσω. Παρακαλώ, καθίσατε. Μη στέκεστε καθέτος. Πλησίον είναι κάθισμα. Ξαπλώσατε ανέτος. Ευχαριστώ κυρία μου για την ευγένειά σας και αισθάνομαι πολύ τιμή που βρίσκομαι κοντά σας. Ωραίο είναι το σπιτάκι σας. Σε ωραίο μέρος. Ναι, είναι πολύ ευάερο στα ρεύματα αέρος. Ήταν και πράσινο πολύ. Αυτό δεικνύει μάλλον ότι φροντίδα δείχνετε πολύ στο περιβάλλον. Εδώ υπήρχαν φοίνικες όλα στα λεωφόρους, αλλά τους πετσοκόψαμε. Γιατί, επόθηκαν η θέα σας. Τους Έλληνες εμπόρους. Οι φοίνικες, οι έμποροι, είχαν κάνει στράψη. Βολιώτη δεν αφήνανε κέρδη να απολαύσει. Νυχθημερών τσακώνοντο μετά τον εντοπίο και ανέλαβε ο Ιάσονας και έφτιαξε το τοπίο. Μια βόλτα εάν κάνετε, φοίνικα δεν θα βρείτε. Το κλίμα δεν τον ευνοεί και δεν ευδοκιμείται. Διάβασα πως ο φοίνικας πάντα να γεννάται. Βγαίνει από την τέφρα του και στους εμφύλιους πλανάται. Έπαθαν τέτοια συμφορά να λαβών ο Ιάσον που μέχρι και την τέφρα πέταξε στο κύμα των θαλάσσων. Και όπως είναι φυσικό, τέφραν αν δεν αφήσεις, τους κάνεις δύσκολον ζωήν και ανίκανους διαφύσεις. Όπως καλώς γνωρίζετε και γράφω σας δηλώνω, μια τραγωδία τακτικά γράφω το κάθε χρόνο. Το σύνολο των έργων μου κοντεύει τα 60 και ελπίζω λίγα προσεχώς να γίνουν 70. Τα έργα σας είναι γνωστά. Πολλά τα ξέρω απ' έξω. Τι να πρωτοθυμηθώ και να πρωτοδιαλέξω. Θυμάμαι πόσο έκλαψα στο έπος των Βατράχων όταν ο Μέγας Προμηθεύς έπεσε από τον βράχον. Και πόσο ξεκαρδίστηκα ολόκληρες εβδομάδες στο άλλο σας το έργο σας που λέγεται Τροάδες. Ευχαριστώ για όλα αυτά, φιλόλογος κυρία, που βλέπετε τα έργα μου εις πάσαν ευκαιρία. Τι είναι ο τώρα γράφετε, πείτε μου να χαρείτε. Γράφω ένα έργο κατά αυτάς που μη διακαλείται. Και δυστυχώς μου είπανε ότι του λείπει δράση και ο χορηγός σχολείεται να μου το ανεβάσει. Θα σας διαβάσω μερικούς τύπους που έχω γράψει και να μου πείτε αν με αυτούς κανένας θα τα κλάψει. Ναι, θα χαρώ. Λίαν πολύ. Παρακαλώ, αρχίστε. Διώξτε το track που έχετε και άνετος να είστε. Το φεναργούς, οι διασπάστες σκάφος, κόλχον εσέαν και ανάς, τηλίου βεσίν πότε. Μυθίσα πέφτει, μητερεσμός σε χέρας, ουδαν τανή πίσασα πελιάδας χώρας.
Προσέξτε εδώ. Μπράβο, ρε Μαρία. Υπερμεγιστή, γίνεται σωτηρία όταν γίνει προστάδρα μη διχοστατή. Μα σοβαρά, απέριψαν αυτό το κειμενάκι σας που δείχνει τόση άνεση στο χειρισμό της γλώσσας. Τι θεία λέξη άγνωστε εισήλθαν στα αυτιά μου και στίχη οι ελεύθεροι μιλήσα στην καρδιά μου. 10 λαπάδε τυχαία να κάτσουν να μου χτίσουν, στίχους επάμιλους με αυτούς δεν θα δημιουργήσουν. Κάπως έτσι αρχίζει τροφός στο έργο που έχω γράψει και θέλει η Επιτροπή τώρα να μου το θάψει. Νάδια τη συνηγοροταρχιά να μαθαίνουνε μαθητές στα λύκεια και στις σχολές να μπαίνουν. Με τα αρχαία τα στρωτά κάτοχος εάν είσαι, με τον καθένα θα μπορείς πια να συνεννοείσαι. Δυο στίχους απαγγείλατε από την τραγωδία και ολόκληρο τα ανάκτορο γέμισε μελωδία. Το θέμα τώρα πέστε μου, το θέμα με ενδιαφέρει. Μοιάζει με αυτά που γράφετε ή κάπου διαφέρει? Το θέμα είναι tragic. Πρόκειται για γυναίκα που από 8-10 παιδιά τα σφάζει και τα 10. Άρα τα 10 είναι πολλά. Βάλτε τη δυο να σφάξει. Και ολόκληρο το έργο σας τότε θα είναι εντάξει. Ακούστε που σας λέω εγώ. Σφάξτε τώρα τα δύο και θα χαρείτε θρίαμβο του χρόνου στο οδείο. Μια φίλη μου με δυο παιδιά που τα έχει ξεφορτώσει. Δεν ξέρετε τι ήρεμη και ευτυχισμένη νιώθει. Πώς λέγεται η φίλη σας? Να πάω να την Εύρο. Το σπίτι της τεράστιο και φτάνει ως τον Εύρο. Είναι μια ανεξάρτητος κυρία μισθοφόρα που διατηρείται στη ζωή με δάνεια και δώρα. Καλά, θα ψάξω να την βρω, δεν θα έχω δυσκολία. Ελπίζω η συνάντηση θα γίνει με ευκολία. Δεν θα την βρείτε εύκολα, πάντοτε ταξιδεύει. Και η προστασία ισχυρών με πάθος την γυρεύει. Έχει μια κόρη άνεργων και αγόρι πιναλαίων. Αλλά γι' αυτά διαφορεί, εδώ και χρόνια πλέον. Τους Αγγλοσάξων κάποτε σφοδρά τους ερωτεύτη και από τα υποσχέσεις των που δώσαν εμαγεύτη. Είπα, ανεξάρτητος, εύχριστος, πολύ αφελεστάτη. Πρωτοφανής περίπτωση στα φιλοκερδεστάτη. Το γράψετε? Το έγραψα. Τώρα ας επανέλθουμε στο θέμα που σας καίει. Να δούμε πού χωλένετε και τι στο έργο φταίει. Είπαμε, σπάστε τα παιδιά αντί για 12 για να χαρείτε θρίαμβο του χρόνου στο οδείο. Σύμφωνοι, γίνεται αυτό, μα λείπουνε σε κρούσεις και βγαίνει έτσι μιας μητρός ζηλόφθονης, πενθούσης. Το θέλουμε πολύ πλοκή και άλλας πρωτοτυπίας και όχι σφαγή δύο παιδιών λόγω ζηλοτυπίας. Θέλουν το δράμα και πλοκήν πιο πρωτοτυπωτέραν. Τότε βάλτε τα παιδιά να σφάξουν τη μητέρα. Τι άλλο πιο πρωτότυπο θέλετε να προτείνω? Νομίζω είναι πρωτότυπο το θέμα που σας δίνω. Μα όχι, αυτό δεν γίνεται. Why? Το έχω πια αρχίσει. Και να αλλάξω τη δομή, το δράμα θα αργήσει. Αν βάλω λεπτομέρειες από το δικό σας βίο, τότε θα πάρω ασφαλώς από αυτό το βραβείο. Εσάς έχω για πρότυπο και σας ζητώ στοιχεία από τη δικιά σας η ζωή για να έχω επιτυχία. Την πονεμένη μου ζωή να σας εξιστορήσω και θα χαρώ λίαν πολύ εάν σας βοηθήσω. Με πάσα λεπτομέρεια θα πω ανακοινώσεις και αν θέλετε κρατήσατε και πάλι σημειώσεις. Στο μέρος που γεννήθηκα και λέγεται Κολχίδα, αργά εισήλθεν η αργό που ήταν αβαρχίδα. Και ο Ιάσον Ελληπλίαρχος βγήκε για εργασία. Τι εργασία είναι ακριβώς δεν έχει σημασία. Και λόγω που βοήθησα στην αποστολή του, πήρε και με διαλογώνει στην επιστροφή του. 9 μέρες συνεχώς το πλοίο προχωρούσε και μάλλον πλοίο ο παπάς πίσω μας κυνηγούσε. Σε μια στιγμή πλησίασε πάρα πολύ κοντά μας και υπήρξε μεγάλο κίνδυνο για την ασφάλειά μας. Διότι το πλοίο του παπά ήταν πιο γοργό και ως πιο γοργό πλησίαζε πλησίον στην αργό. Και τότε μου έρχεται στο νου μια φαϊνή ιδέα. Φάρτε μου γρήγορα μπαλτά! Εφώναξα γενναία. Και μόλις μου το φέρανε αυτό το εργαλείο, του αδερφού μου το κορμί άρχισε να διαλύω. Και ρίχνοντας στη θάλασσα, τεμάχια, μπροστά του, εκαθυστέρει ο μπαμπάς, μαζεύουν τα οστά του. Όλοι οι ναύτες στην αργό με φώναξαν τσακίστρα. Και είχα θερμήν επιστολή κι από την κλειδεμνίστρα. Και τα συγχαρητήρια που πήρα από τον Αίγιστον για με ικανοποίησης ήρθαν στο μέγιστο. Χάρη σε αυτό το τέχνασμα και άλλας εφευρέσεις, είχαμε πλούν ευχάριστον, με λίγες εξαιρέσεις. Προς το παρόν δεν μου έρχονται έτερες συγκινήσεις. Σας είπα λίγα πρόχειρας από τας περιηγήσεις. Από Αθήνα, Νιόρκο, μέχρι αυτό του Πόλου, σας βεβαιώ δεν έκλεισα το μάτι μου καθόλου. Ταλαιπωρήθηκα πολύ, εις όλο το ταξίδι.
Δεν ξέρετε τι τράβηξα, κύριε Ευρυπίδη. 9 μέρες παιδιά έκανα να πατήσω. Του Βόλου τα 9 μέρα να σας εξιστορήσω. Ο Βόλος, πώς σας φάνηκε όταν το περπατήσατε? Πήγατε σε ανάκτορο όταν εδώ πατήσατε? Όπως και προηγούμενα νομίζω πως σας είπα, με τρόμο να την κρίσαμε του Βόλου μας την τρύπα. Αργότερα, πολύ αργά έγινε το παλάτι. Σε μία τρύπα μείναμε εξάμηνο και κάτι. Η ιδιοκτησία θείας του ήταν ο χώρος όλος και μια καλή περιοχή της μάνας του ο Βόλος. Όλα αυτά που είπατε έχουν ενδιαφέρον. Φροντίζετε και οι πλούκοι έστω εκ των υστέρων. Όταν πατήσατε εδώ, δεν πλήξατε καθόλου? Όχι, είναι θαυμάσια η εξουσία του Βόλου. Ο Άγιος Λαβρέντιος, Τρίκερη, Κρινίτσα κι άλλας. Πολλάς περιοχάς ανέβαιναν με γλίτσα. Μονάχα όταν έκανα τα δυο μου τα αγόρια, σταμάτησα να ανέρχομαι στα ζαχοροχώρια. Σχέσεις με το σύζυγο, ευτυχισμένοι είστε? Σχέσεις με το σύζυγο μπορώ να πω, αρίστε. Είμαι που κυκλοφόρησαν, μιλούν για ερωμένα. Αχ, μην ακούτε αυτά που λέει και ο καθένας. Τότε κυρία Μύδια, έχω την άδειά σας να γράψω πως ζηλεύοντας σπάξατε τα παιδιά σας. Αν σας βολεύει, βάλτε το. Έχετε ελευθέρας. Και με παρουσιάστε με ακόμα και ως τέρας. Για να προκύψει η σε με τόση παραφροσύνη, πρέπει φρικτή διαταραχή στο σώμα μου να γίνει. Θέλω να πω να μου συμβεί μια σύγχυση φρενών από διαπράξεις απεχθών δικών μου συγγενών. Όχι, το λέω επειδή τώρα και τελευταία κυκλοφορεί μια διάδοση πως τα έχει με μια νέα. Μια μικρή καλόγραια που βρίσκεται κοντά σας και που προσλάβατε εσείς ταντά για τα παιδιά σας. Αν αληθεύει δε αυτό, θα είναι σωτηρία. Μου εμπλουτίζει την πλοκή αυτή η ιστορία. Ο Ιάσον Λεν κυκλοφορεί, κάνουν τον υπνοβάτη και κάθε βράδυ χώνεται η συσνέα στο κρεβάτι. Αν σας βολεύει και αυτό και είναι σατυρία, βάλτε το. Θα έχετε πλοκή σε αυτή την ιστορία. Με σώζετε ειλικρινώς. Τώρα θα σας αφήσω. Ό,τι τραγωδία μου αμέσως θα πλουτίσω. Ρουφάνε πίτα! Κάθαρμα Ευρυπίδη που ήρθε, σπέταξε σπιχτές και με έκανε σκουπίδι. Μαύρες ιδέες που περνούν κι αυτή την καλογραία που φίδι αποτύχθηκε η πολιούχας νέα. Έχει να πέσει μάχαιρα και μια αιμοσταγία που τα εδώ ανάκτορα θα μοιάζουν με σφαγεία. Κι ας κρεμάσουν πινακίσεις τα ανάκτορά μου. Εντάφ θα κόπτεται κοιμάς, παρόντος του πελάτου. Πήγα στο ψυχίατρο. Μα βρήκα ξαπλωμένη στον ειδικό το καναπέ της Τρίας, την Ελένη. Έχει και αυτή προβλήματα. Και έχουμε και οι δύο τον ίδιο το ψυχίατρο στο ίδιο το ιατρείο. Και εφόσον μέσα ο γιατρός δεχόταν την Ελένη, μου είπε ο ψυχίατρος να έρθω την επομένη. Γι' αυτό νωρίς επέστρεψα στο ανακτορό μου. Μην πούνε πως τα έφταξα με τον ψυχίατρό μου. Ο κόσμος είναι πολύ κακός και ψάχνει ευκαιρία να σε εμπλέξει εύκολα σε κάποια ιστορία. Αν και έχω πάλι δικαίωμα με τόσα που τραβάω, με έναν άντρα και εγώ σαν άνθρωπος να πάω. Όλοι με λένε βάρβαροι, ξένοι, ξεριζωμένοι. Να, ας πούνε και πως ο γιατρός με έχει σπιτωμένη. Κυρία, διαδίδεται πως μέγα μεσημέρι καλό γεγός κυκλοφορεί σε αυτά εδώ τα μέρη. Λένε πολλοί πως είναι ο άγνωστος στην πόλη λόγου μεγάλου έρωτος που είχε για την πόλη.
χάθηκα από πάνω. Αγαπητέ καλόγυρε, μια σύσταση σας κάνω. Την νεαράν καλόγρια στο σπίτι που κοιμάται, μη την αναστατώνετε αν την αγαπάτε. Αυτή κατέφτασε εδώ και ήρθε για να ξεχάσει τον έρωτα που ένιωσε η φλοκερή της κράση. Και αγαπητέ καλόγυρε που σας φωνάζουν Γιάννη, αφήσατε την ήρεμη τον πόνο της να γιάνει. Και μη σκαλίζετε πληγάς που έκανε ο έρος με ένα βέλον μητερός προς της καρδιάς το μέρος. Πρώτον εμέ, κυρία μου, δεν με φωνάζουν Γιάννη. Μα Γιάννη κι αν με λέγατε, για με το ίδιο κάνει. Σας είπα Γιάννη, διότι η φλοκερή σας πτώση όλη την κοινωνία μας είχε αναστατώσει. Όταν συνέβη η φωτιά και ήρθε το αεροπλάνο και σας ερούφηξε και εσάς με το νερό απάνω. Και η νεαράν καλόγρια σας έκλαψε πικρός όταν επίστη τελικά πως είσαστε νεκρός. Ναι, εγώ ήμουν αυτός που ρούφηξε κάποιο αεροπλάνο και έπειτα με άδειασε σε μια φωτιά επάνω. Και φήμες διαδόθηκαν ότι αναστατώθηκα. Μα χτυπήσεις ελαφρώς. Αμέσως σηκώθηκα και σηκωθείς διαπίστωσα από το σοκ που υπέστη. Πως για γυναίκες δυστυχώς ανίκανος κατέστη. Τώρα τα γόρια τα μικρά μόνο με ενδιαφέρουν. Καλή αυτά που πάνε στο σχολείο και σάκες μεταφέρουν. Τα ξέρουμε τα βίτσια σας και τα κατανοούμε. Κάτι γνωρίζουμε κι εμείς στην Ελλάδα ζούμε. Απ' την αρχαία εποχή, στα χρόνια του Σοκράτη, προτιμήσεις σας γνωστά είναι σε πλήστα κράτη. Και δεν μου λέτε, βρήκατε κανένα αγοράκι ώστε αυτό το πάθος σας να κάμψετε λιγάκι? Ναι. Και θα ήθελα εδώ, στη συζήτησή μας, αυτά που θα σας πω εγώ, να μην μεταξύ μας. Αλίμονο, τι είναι αυτά! Για ποιον με περνάτε! Πρέπει να με πιστεύεστε. Ελεύθερα μιλάτε. Ναι, γνώρισα δύο παιδιά. Αγόρια και τα δύο. Που εργάζονται αμφότεροι και στο ταχυδρομείο. Μοιάζουνε πριγκιπόπουλα. Φαίνονται ποντάκι. Μα λίγο παραδόξα το φαίνεται. Πάντα μου ψεχουλεύουνε. Στη τσέπη μου, του ράσου. Βλέπεις λίγος χρήματα, δεν κάνεις τη δουλειά σου. Με προφυλάξεις διάφορες. Τα βλέπω τακτικά. Πάντα τους δίνω χρήματα, λουκούνια και γλυκά. Φταίνε πολύ και οι γονείς που διόλου δεν φροντίζουν και τα αφήνουν τα παιδιά έξω και αλωνίζουν. Εγώ αν είχα δυο παιδιά τόσο τιμασμένα, από τα δύο χέρια μου θα πήγαινα σφαγμένα. Σε μένα κάποιος έλεγε, έστω και εις τα αστεία, ότι υπήρξα θύματα σε μια παιδεραστία, μια τιμωρία φοβερά θα είχαν επισύρει. Συγχρόνως με τα δυο παιδιά, κυλάκνη καλογύρι. Άλλη δεν έχω συμβουλή στους γονείς να δώσω. Χαίρετε, πάτερ, χάρηκα για αυτή την ορεινία. Σας εύχομαι να έχετε παντοτινή υγεία. Την ευλογία των Θεών να έχετε στο παλάτι και τα δικά σας τα παιδιά. Ο Δίαν να φυλάτη τα μικρά παιδιά.